Το Delivery, η νέα κομμωδία του μικρού θεάτρου. Για πρώτη φορά σε μεταμεσονύκτια παράσταση. Εάν έχεις απατήσει ή έχεις απατηθεί, εάν έχεις μια λιγούρα και έχεις εξοργιστεί, τότε Delivery, η κομμωδία που επιτίθεται σε όλους και σε όλες. Δύο φίλες, απογοητευμένες από τις σχέσεις τους, τις ζωές τους και κυρίως από τα αρσενικά, απόψε αποφασίζουν να πάρουν την εκδίκησή τους. Delivery, επειδή στη ζωή οι σχέσεις είναι πολύ πιο δύσκολες από ό,τι φαίνονται. Ελάτε να γελάσουμε. Τι θα πάθει το ταυρατισμένο Pizza Boy, τι θα πούν οι άγριες φίλες. Delivery, 3 εβδομαδιαίες διανομές, κάθε Δευτέρα και Τρίτη, 9:30. Μεσάνυχτα Παρασκευής, 12 και 4. Είσοδος με ποτό, 15 ευρώ. Μικρό θέατρο, Ολύμπου και Ερυθρού Σταυρού. Κρατήσεις στο 2410 549 777.